Καταλαβαίνετε, αγαπητοί μου, ο κόσμος κουτσοπολεύει. Εγώ πάντως δεν δίνω καμία σημασία σε αυτά. Γιατί διαθέτω στήματα πατριωτισμού. Ξέρετε πόσες φανέλες έπλεξα εγώ στους φαντάρους τα χρόνια του Αλβανικού πολέμου. Και ποιος δεν έπλεξε, κυρία Ούλια? Αχ, αλήθεια, τι ωραία εποχή εκείνη. Είδαμε δόξες και ενθουσιασμούς. Όταν αργότερα μπήκαν οι Γερμανοί στην Ελλάδα, για μια στιγμή τους δώσατε τα μάτια μου. Ύστερα όμως είπαν, η Ουλία μείνησε κουκλιφόρα για να τα περάσει. Μονάχα που δεν περνάει 2 χρόνια τώρα που έχουμε κατοχή. Καλώς την Άννα. Τι γίνεται, χρυσό μου? Καλά, κυρία Ιουλία, εσείς? Είπες στο θείο Λεωνίδα για τον πατέρα σου? Ναι, μητέρα. Φαντάζομαι τι τρομάρα πήρε ο κύριος Δημήτρης. Αλλά δεν βαριέστε, αυτά τα πράγματα συμβαίνουν κάθε μέρα. Και ποιος δεν έχει πιαστεί από τους Γερμανούς? Αρκεί να είναι αθώος. Ξέρετε σε αυτά, οι Γερμανοί είναι τίμοι. Αθώους δεν πειράζουν. Αν να δουλεύεις στο μαγαζί του θείου σου έμαθα. Οι Γερμανοί, βλέπετε, έξαν τα πανεπιστήμια. Και έτσι βοηθάω τον θείο Λεωνίδα στο μπακάλικο που άνοιξε. Πριν τον πόλεμο ήταν καθηγητής φιλολογίας. Οι Γερμανοί όμως έξαν και τα σχολεία. Και έτσι, όπως και πολλοί άλλοι, έμεινε και αυτός χωρίς δουλειά. Καλημέρα. Καλημέρα σας, κύριε Χαρίτο. Τα συγχαρητήριά μου για το ξεπέρδεμά σας από τους Γερμανούς. Πώς και σας άφησαν έτσι αμέσως? Α, κυρία Ιουλία, με πήγαν στην κομμαντατούρη. Ήθελαν να με τρομοκρατήσουν. Εμένα τώρα. Ο γιος σου πήγε εντάρτη στο βουνό. Μου λέει ένας ψηλός. Το αρνείστε? Όχι, το απαντώ. Αυτό, αντάρτης από μικρός. Κόκαλε του. Το είπατε αυτό. Τσακ, τσακ. Αχ, τι ωραία, τι θάρρος, δεν τα χάσατε, κύριε Δημήτρη. Να δείτε παρακάτω. Λοιπόν. Με κοιτάει ένας κοντός και μου λέει, ξέρετε κύριε, αυτό που πάτε να κάνετε μπορεί να σας τυχήσει τη ζωή. Του απαντώ αμέσως. Η ζωή μου κύριε είναι το τελευταίο πράγμα που με νοιάζει σε αυτόν τον κόσμο. Το είπατε αυτό. Τσακ τσακ. Αχ, τσακ. Μπράβο, κύριε Χαρίτο. Σε αυτά έχει θάρρος ο Δημήτρης. Εκείνος ο άντρας μου τρέμει. Όταν βλέπει Γερμανό, του κόβεται η χολή. Χθες το μεσημέρι. Σταθείτε ντε να δείτε. Μου λέει ο ψηλός. Ξέρετε, εννοείται ότι η Ελλάδα βρίσκεται υπό την κατοχή των γερμανικών στρατευμάτων? Όχι, του απαντώ. Κοιτώ, γιατί δεν σταματάτε με το πόλεμο? Του απαντώ αμέσως. Διότι η ισχύ της πατρίδας μας επιβάλλει να συνεχίσουμε τον αγώνα για την ανεξαρτησία της. Και εγώ, ως Έλλην πολιτικός, έχω θέσει τον εαυτό μου στην υπηρεσία της πατρίδας. Αν δεν ήμουν σε αυτήν την ηλικία, θα ανέβαινα κι εγώ μαζί με το γιο μου, αντάρτης στο βουνό. Το είπατε αυτό. Τσακ, τσακ. Μα είστε υπέροχος, σας θαυμάζω. Εκείνος ο Αντώνης μου. Ο Αντώνης, κυρία Ιουλία, είναι ένας άνθρωπος, όπως όλοι. Τι να σας κάνει, ένας πολιτικός σαν τον άντρα μου έχει άλλες υποχρεώσεις απέναντι στην πατρίδα του. Οι Γερμανοί, ξέρετε, κυρία μου, είναι στρατιώτες. Και ως στρατιώτες θαυμάζουν το θάρρος. Μου λέει λοιπόν ο κοντός. Ξέρετε, κύριε, είστε ο πρώτος Έλληνας που μας μιλήσατε έτσι. Είστε ελεύθεροι. Μπράβο σας. Θα το πω στον Αντώνη να συνέλθει λιγάκι. Γιατί αυτός νομίζει ότι όποιον πιάσουν οι Γερμανοί θα του φεκάνε κατευθείαν. Λοιπόν, εγώ να πηγαίνω τώρα. Αντίωσα. Να σας συνοδέψω, κυρία Ιουλία. Μην πιείτε μόνο σε τέτοια ώρα. Καλά που ήρθες. Θέλω να σου μιλήσω ιδιαίτερα, Άννα. Δεν μου αρέσουν καθόλου αυτές τις παρέες που κάνεις τώρα τελευταία παιδιά. Όλοι αυτοί οι επαναστάτες σε παρέστηραν και σένα. Δεν μας έφερε ο αδελφός σου. Τώρα παριστάνεις και εσύ την αγωνίστρια. Δεν μπορούσε βλέπεις να με συμπαριστείλει και σένα το ρεύμα της μόδας. Μόδα λες εσύ αυτό, μαμά? Μόδα και μάλιστα του λαού. Να ήταν τουλάχιστον μόδα του καλού κόσμου. Τέτοιες μόδες ασφαλώς και δεν πιάνουν στον καλό κόσμο. Ασφαλώς, επαναστάτες, παιδί μου. Είναι παντού και πάντοτε πεινασμένοι. Ο λαός. Από σπίτια καθώς πρέπει, σαν το δικό μας. Δεν βγαίνουν επαναστάτες.
Άσε από τα βράδια, δεν κλείνω μάτι όσο έχουμε το μέσα εκείνη τη βαλίτσα με τα όπλα που άφησε ο αδερφός σου. Αντί να ανακαλύψει ο πατέρας σου, τόσο φοβητσιάρης που είναι, ή θα πάθει συγκοπή, ή θα βάλει τις φωνές και θα μας πάρει όλους δεμένους χειροπόδερα οι Γερμανοί από εδώ. Συσύχασε μητέρα, με ειδοποίησαν. Σήμερα θα έρθουν να την πάρουν στις 5 ακριβώς. Ποιοι και πώς θα την πάρουν όταν οι Γερμανοί από τότε που έφυγε ο αδελφός σου τριγυρίζουν όλη την ώρα εδώ γύρω? Άγνωστοι, μήπως ξέρω κι εγώ. Οι συνεργάτες του Ολέγκος για τους Γερμανούς ξέρουν αυτοί τρόπο να τους βολέψουν. Συμφορά μου, χαθήκαμε. Όπλα στο σπίτι μου, καταστροφή. Στο δωμάτιό της. Α, δεν μπορώ. Είναι πολύ, πάρα πολύ. Τι νος είναι? Αλέγκο, θα έρθουν να τα πάρουν στις 5 ακριβώς. Τον κακούργο, θα μας πιάσουν όλους. Και θα έρθει σε λίγο ο Ζαρλάς. Τον είδα σήμερα το πρωί στην κομμεντατούρ. Εσύ κρύψε πολύ καλά τα όπλα. Και εσύ, Μαριλιά, πρόσεχε τα λόγια σου όταν θα έρθει ο Ζαρλάς. Μη μας πάρει χαμπάρι. Μη μας πάρει χαμπάρι. Καλημέρα σας, ορίστε κύριοι. Θέλουμε να αγοράσουμε για το εστιατόριό μας όσπρια, ρεβίθια, φασόλια και φακές. Πόσο κοστίζει το κιλό? Οι φαγιές στα 57, τα ρεβίθια και τα φασόλια στα 44. Αυτά εδώ είναι νόστιμα και βραστερά. Ακριβά όμως, θα δούμε τι αλλού. Εάν δεν βρούμε φθηνότερο θα ξανάρθουμε. Όπως επιθυμείτε. Χαίρετε. Τι γίνεται, Γιάννη, έτοιμα τα κυβότια. Είναι όλα κρυμμένα καλά. Τέλεια, ποτέ δεν έγινε καλύτερη δουλειά. Σε κάθε κυβότιο έβαλα από ένα πολυβόλο και 1000 σφαίρες. Από πάνω ροκανίδια, λίγα πιάτα και ποτήρια. Και στο καπάκι έγραψα με κεφαλαία γράμματα στα γερμανικά. Έφτασαν. Τώρα έμεινε μόνο να έρθει ο Σεραφείμ να τα μεταφέρει και να τα παραδώσει εκεί που πρέπει. Έπρεπε να είναι εδώ από ώρα, μετά από τόσες συλλήψεις, τόσο από το δικό μας. Αυτές τις μέρες έχω αρχίσει να ανησυχώ. Θα ήθελα να ξέρω ποιος τους πρόδωσε. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Εσύ εδώ, σήμερα δεν επρόκειται να γίνει ο γάμος σου. Επρόκειται. Αναβλήθηκε πάλι. Κάτι χειρότερο. Μαζευτήκαμε στο σπίτι μου, 2-3 φίλοι και συγγενείς. Αρχίζει το μυστήριο. Και δεν μπορούσα να πιστέψω ότι μετά από τόσες αναβολές καταφέραμε να φτάσουμε στον Ισαΐα. Και δεν χώρισε τον Ισαΐα. Τον χώρισα, αλλά με ποιον? Με το Φώτη φυσικά. Όχι, με τον Λάζο. Με ποιον? Με το Φώτη. Και πριν φτάσουμε στον Ισαΐα, βροντάει η πόρτα. Ποιος ήταν? Οι Γερμανοί. Λες και ήρθαν στην Ελλάδα ειδικά για να ματαιώσουν το δικό μου γάμο. Δεν πρόλαβα να ακούσουν οι φωνές τους. Πηδάει από το παράθυρο ο Φώτης και γίνεται καπνός. Μπαίνουν οι Γερμανοί, βλέπουν τον παπά, ιστορίες. Τι γίνεται εδώ, πού είναι ο Φώτης Αντωνόπουλος? Λέμε δεν το ξέρω. Γκουτ, ποιος είναι ο γαμπρός? Αρπάζω τον Λάζαρο και λέω, αυτός είναι ο γαμπρός. Κάθεται και φιλάνε μέχρι να τελειώσει το μυστήριο. Θέλοντας και μία, ο παπάς θα αποτελειώνει το μυστήριο με άλλο γαμπρό. Τι λες παιδί, πραγματικά απίστευτο. Γι' αυτό σας λέω, να αρχίσω νύφη με το Φώτη για να τελειώσω με τον Λάζαρο. Αφού με συγχάει κάτι Γερμανοί, παίρνουν τον γαμπρό και πάνε. Πιάσαν τον Λάζαρο. Αμέ, αυτή τη στιγμή βρίσκομαι παντρεμένη, μισό με τον ένα, μισό με τον άλλο. 2 φορές κυρία, αλλά ζωντοχεία. Ο ένας γαμπρός κρυφτός από το παράθυρο, ο άλλος φυλακή. Και τώρα σας χαιρετώ. Εγώ το δήλωσα από την αρχή ότι υπάρχει καταδότηση ανάμεσά μας. Γιατί πιάστηκε σχεδόν όλη η ομάδα του Ολέγκου. Πριν απ' όλα πρέπει να καθαριστεί αυτός. Ποιος? Ο προδότης. Τούτο. Θα το βρούμε. Τον ξέρω, τι είναι ο Ζαρλάς. Όλη την ώρα μες στα πόδια μας τριγυρίζει. Είμαι βέβαιο ότι είναι αυτός. Θα δούμε, Άννα μου, θα δούμε. Τώρα όμως πρέπει να μας πει το Γιάννη να ειδοποιήσει τους κόρη
όπως μην πιαστούν και αυτοί. Εντάξει, τι επάνω Γιάννη. Καλημέρα σας κύριε Λεωνίδα, πώς είστε? Καλά, ευχαριστώ. Πώς θα μπορούσα να σας ευχαριστήσω? Βλέπω πως τώρα τελευταία πάνε πολύ καλά οι δουλειές. Τόσο καλά που με τα εμπορεύματά σας έχετε και χειρονοβίδες. Τι συμβαίνει κύριε Ζαγρά? Ήρθατε μήπως να μας πιάσετε? Είστε φίλος των Γερμανών, ένας χαμερός προδότης? Είμαι φίλος σας Μπάρμπαρα Λεωνάρδο και εγώ όλα την πατρίδα μας. Αλλά μόνο που οι δρόμοι μας είναι διαφορετικοί. Ο οποίος ψάχνετε είναι ο αδερφός σας, ο κύριος Δημήτρης. Πώς είναι δυνατόν? Θυμάστε τότε που τον έπιασαν. Μόλις πάτησε το πόδι του στον κομμαντατούρ, άρχισε να φωνάζει ότι είναι γερμανόφιλος και προθυμοποιήθηκε μόνος του, χωρίς να του ασκήσουν βία, να τους δώσει πληροφορίες που χρειάζονται. Αποκήρυξε το γιο του, αυτός μάλιστα αυτό εδώ το χαρτί. Απίστευτο! Ύστερα, χωρίς να το ρωτήσουν, πήρε σβάρνα όλους τους φίλους του γιού του και τους ονόμαζε έναν έναν. Έτσι πιάστηκαν όλοι. Αυτό έκανε μεγάλη εντύπωση στους Γερμανούς και σκέφτηκαν, μιας και είναι πολιτικός, να τον κάνουν υπουργό δημόσιας τάξης. Αυτό είναι ασυνήθιτο! Πιστεύω ότι το έκανε από δουλεία, από απλή δειλία. Είναι δηλός, το ξέρω. Χαίρετε. Εμένα να με συγχωρείτε, έχω κάποιες δουλειές να τελειώσω, να ξέρετε, θα μου πολύ σύντομα. Τι έχεις κι είσαι έτσι? Τι έχω? Ρωτάς τι έχω? Προημερών, σε έπιασαν οι Γερμανοί. Μάλιστα. Τι σε ρώτησε στην ανάρτηση και τι απάντησες? Ουφ, καημένη Λεωνίδα, ιστορίες ξεχασμένες. Θυμάμαι, εγώ δεν θυμάμαι τι έφαγα χθες. Τι τα θες τώρα αυτά? Για να δω αν πράγματι πρώτος στους φίλους του Αλέξη. Υπέγραψε ακόμα και την αποκήρυξη του ίδιου σου του γιου. Και μην το ακουθείς. Είδα το χαρτί. Μου το έδειξε πριν λίγο ο Ζαρλάς. Μην μου φωνάζεις εμένα, στο κάτω-κάτω, τι δείχνει αυτό το χαρτί? Πολιτική ευστροφία. Ο γιος μου είναι πολύ μακριά, δεν μου κινδυνεύει. Οι άλλοι, Ποιοι άλλοι? οι φίλοι του. Τι με νοιάζει εμένα για τους φίλους? Είπες ονόματα. Αφού με ρωτήσανε τι να αρέσει σου που πω, σ' ακούει. ότι δεν ξέρω τους φίλους του γιού μου, να με περάσουν για ηλίθιο. Και για να φανείς έξυπνος μαρτύρησες. Πρόσεχε Δημητράκη, μόνο αυτό σου λέω. Και στα λέω όλα αυτά για να σε προστατεύσω. Από ποιους? Από κάτι επικίνδυνους ανθρώπους που θέλουν να σου σκοτώσουν. Να με σκοτώσουν. Ποιοι? Σαν πως τους ξέρω. Πήγαν στο μαγαζί σήμερα το πρωί, δύο άγνωστοι. Μου είπαν πως είναι αξιωματικοί ατάκους. Λοιπόν, Μου είπαν πως ξέρουν πως είσαι προδότης. άντε, και τι τους είπες? Τους μίλησα με τον γλυκό. Τους είπα πως άδικα σε κατηγορούν και ότι είσαι καλός πατριώτης και τσάμπα σε σκοφαντή. Σε ευχαριστώ Λεωνίδα. Και πήγαν. Φύγα, θα ξανά. Πάνε να πάρουν οδηγίες από την οργάνωση και θα γυρίσουν να βγουν. Και εγώ τι να κάνω τώρα? Κρύψου, διότι να σκεφτείς την υπουργεία, βγάλε τον μυαλό σου αυτή την ιδέα. Όχι φίλε μου, ας έρθει. Ας έρθει να δούμε και ποιοι είναι αυτοί οι κύριοι. Να τα πούμε πρόσωπο με πρόσωπο. Δεν με τρομοκρατούν εμένα. Ω, αυτοί είναι. Ναι, Λεωνίδα αδελφέ μου, σύμφωνοι. λόγω τιμής. Λόγω τιμής. Το χέρι σου. Το χέρι. Α, εδώ είσαι πατέρα. Έμαθα νέα. Τον Τζαρλά τον σκότωσαν επειδή ήταν διπλός πράκτορας με τους Γερμανούς και με τους αντάρτες. Ποιος τον σκότωσε? Ο Αλέκος. Ο γιος μου. Δεν είναι γιος, τον αποκήρυξες. Και πού βρέθηκε ο Αλέκος στην Αθήνα? Κατέβηκε χθες από το βουνό. Έμαθε για τα κατορθώματά σου και κατέβηκε σαν τρελός. Λέει πως δεν θέλει να έχει για πατέρα του πόνο Δημητράκη. Ως τη σκοτώνουν στα αλήθεια, θα με σκοτώσουν και εμένα, ο Αλέκος. Δεν ξέρω, πήγαινε ρώτα τον. Κάνε παιδί, να δεις καλό. Προς το παρόν, θα ξεχάσω τα σχέδιά μου για την πολιτική. Αλλά μόλις φύγουν οι Γερμανοί και έρθει η απελευθέρωση, ίσως μου δώσουν και κάποιο υπουργείο για τις υπηρεσίες που πρόσφερα τα χρόνια της γερμανικής κατοχής. Θα περιμένω, θα περιμένω.
Το πρωί ο δάσκαλος έδωσε 10 ξυλιές στο Θανάση. Είχε να έρθει σχολείο από το περασμένο Σάββατο. Ξέρεις γιατί? Γιατί? Η μάνα του έλειπε όλη μέρα στα χωράφια και αυτός έμεινε στο σπίτι να προσέχει τα ορφανά. Εγώ θα το διακόψω το σχολείο, αφού δεν θα παίρνω τα γράμματα. Τουλάχιστον να βγάζω το ψωμί μου. Θα πάω στο θείο μου στην Αθήνα, να γίνω ληστραδόρος. Τυχερέ! Μένα η θεία μου βγαίνει χτες κάτω από ένα δέντρο, μοναχή, την πιάσιμη κόρη που μάζευε τις ελιές. Να σας ζήσει! Ποιος τι πάει την καμπάνα πρωινιά? Ποιος τι πάει την καμπάνα πρωινιάτικα? Ο Μιχάλης δεν έβγαινε πάλι στον καμπανάκι για να μην τις φάει από το δάσκαλο. Πάμε να δούμε θέαμα! Εφημερίδες! 28 Οκτωβρίου του 1940, ξημερώματα, μέσα στο σκοτάδι μια ξένικη φιγούρα κινείται στην παιδική κατοικία Φιάννη Μεταξά. Είναι ο Ιταλός πρέσβης, αυτός που θα χτυπήσει σε λίγο την πόρτα του Έλληνα Πρωθυπουργού, θα χτυπήσει την πόρτα της Ελλάδος και θα το κάνει με αγενή και προσωπικό τρόπο. Ο φασίστας δικτάτορας της Ιταλίας, Μπενίτο Μουσολίνι, το στέλνει, δεν έχει, ξέρετε, καθόλου καλές προθέσεις. Είχατε πάλι, και σας το έχω ξαναπεί, μην τρώτε πολλές μακαρονάδες το βράδυ. Ο στούμινο! Μουσολίνι, Ιταλία, Ελλάδα! Capisci? No telegramma, né gli occhi. Τι να κάτσεις, φιλαράκο μου, δηλαδή όταν λέμε ναι ή όχι. Και μου πάρει και τον γκάλο. Θα θυμώσω. Ναι ή όχι. Όχι. Όχι!
τετάρτη πρωινή, η χώρα μας η Ελλάδα, διαστόματος του πρωθυπουργού της, Ιωάννη Μεταξά, αρνήθηκε να παραχωρήσει την εθνική της ανεξαρτησία στη γείτονα χώρα Ιταλία, του δικτάτορα φασίστα αρχηγού της Μουσολίνη. Ως εκ τούτου η Ιταλία κήρυξε τον πόλεμο στη χώρα μας. Έλληνες, ημάν Ελλάδα, ζητάμε υπερασπιστείτε ό,τι πιο πολύτιμο έχουμε. Την ελευθερία μας, δηλαδή τα παιδιά μας, τους γονείς μας, τις γυναίκες μας, τα σπίτια μας, την ελευθερία μας, την ιστορία μας. Όλοι οι μάχημοι άντρες παρουσιαστείτε στις μονάδες σας και εκεί θα σας δοθούν οι απαραίτητες οδηγίες. Ελληνίδες, Έλληνες, αγαπημένα Ελληνόπουλα, ενωμένοι όλοι σε μια ψυχή, στην αθάνατη ελληνική ψυχή, ας υψώσουμε την κρατιά μας και ας φωνάξουμε όλοι με μια φωνή. Όχι, όχι κύριε Μουσολίνη, αυτό το χώμα είναι δικό μας και είναι κάτι παραπάνω από δικό μας. Μας το παρέδωσαν δώρο ακριβό με το αίμα, με τις ροές τους, οι πρόγονοί μας. Δεν μπορούμε να σας το δώσουμε. Δεν μας επιτρέπεται να το κάνουμε αυτό και δεν θα το κάνουμε. Ποτέ! Μόνο λαβέ! Λάβαμε τη διαταγή να κινήσουμε πάλι μπροστά για τα μέρη όπου δεν έχει καθημερινές δυσκολίες. Έπρεπε, λέει, να πιάσουμε τις γραμμές που κρατούσαν στο Διατηνή από Χιμάρα ως Επελένη, λόγω που εκείνοι πολεμούσαν από την πρώτη μέρα και είχαν μείνει μισοί και δεν άντεχαν άλλοι. Νύχτα πάνω στη νύχτα, πανίζα μας τα μάτια. Ο ένας πίσω από τον άλλον, η ίδια τυφλή. Κόμποτσε κολλώντας το ποδάρι από τη λάκκη, που τόσες φορές σε καταβούλιαζε ίσα με το γόνατο. Και επειδή το πιο συχνά ψυχάλιζε στους δρόμους, καθώς μες στην ψυχή μας. Και τις λίγες φορές που κάναμε στάση να ξεκουραστούμε, πείτε που αλλάζαμε κουβέντα, μονάχα σοβαρή και αμύδη. Φέγγοντας με ένα πικρό δαδί, μία-μία μοιραζόμασταν τη σταφύλα. Κάποτε ακουγόταν στα σκοτεινά σφυρίγια. Σημάδι ότι κινούσαμε πάλι σε ταζά. Τραβούσαμε μπροστά να κερδίσουμε δρόμο, ηχού ξημερώσει και μα βάλουν στο το αεροπλάνο. Όμως εμείς, το μόνο που προσέχαμε ήταν εκείνες οι φωνές μέσα στα σκοτεινά που ανέβαιναν καυτές από την πίσα του βυθού ή το θιάφι. «Όι, όι, Μάνα, όι, όι, Μάνα». Και κάποτε, πιο σπάνια, ένα φρικτό μουσούκι, ίδιο ροχαντό που λέγανε όσοι ξέραν, αυτός είναι ο ρόχος του θανάτου. Καραμπίνα! Ο
το λιοντερόψι. Πάλι Θεόδωρη θα τους καθολώσεις κατά το μέτωπο, θα σε τερίσουν κακομοίρα, τα χιόνια και οι σφαίρες. Δουλειά σου εσύ. Προφήτου τα παιδιά μας σου γύρισαν. Όχι τη μαντική σου. Δεν μας σταματάς τίποτα. Οι καλοί παγκόσμιοι διορκιασμένοι, οπισθοχωρούν παραχρήμα. Κοινώς, φίλοι ακροατές και ακροάτες, το βάζω στα πόδια. Τα βουνά μας γέμισαν με ιταλικές σκολάτες και χεσμένα σόπρα. Έλληνες Ελληνίδες, ακούτε τον τελευταίο ελεύθερο ραδιοφωνικό σταθμό της πατρίδας μας. Ακούτε την τελευταία ελεύθερη εκπομπή, τα γερμανικά στρατεύματα, διασχίζοντας κατά χιλιάδες τα ελληνικά εδάφη, διέγοντας και καταστρέφοντας ό,τι βρίσκουν μπροστά τους. Από στιγμή στη στιγμή μπαίνουν στην Αθήνα. Έχουμε κατοχή. Η ελληνική σημαία, σύμβολο της εθνικής μας ανεξαρτησίας, πρόκειται να κατεβεί από τον ιερό βράχο της Ακροπόλεως για να υψωθεί η γερμανική σβάστηκα, σύμβολο κυριαρχίας του ξένου κατακτητή. Αλλά όχι όμως τη σημάδι τροπή. Παλέψαμε και νικηθήκαμε παλικαρίσια και θα συνεχίσουμε να παλεύουμε όλοι, άντρες, γυναίκες, γέροι και μικρά παιδιά. Παιδιά της Ελλάδας κουράγια. Αδέρφια, το ξέρω και εγώ, το ξέρετε κι εσείς, ελάτε να σου τραγουδήσουμε. Φοβάμαι. Εσύ? Κι εγώ φοβάμαι. Χθες έπιασαν τον Κωστάκη και τον έβαλαν φυλακή. Τώρα λένε ότι θα τον βάλουν να ομολογήσει, που είναι και η άλλη ομάδα. Και αν μας πιάσουν και εμάς? Μη φοβάστε. Θυμάστε τι έλεγε ο αρχηγός προχθές. Ήρωας δεν είναι αυτός που δεν φοβάται. Ήρωας είναι αυτός που νικάει το φόβο. Και ποιος σου είπε ότι θέλω να γίνω ήρωας? Γιατί θέλεις λοιπόν? Θέλω να γίνουμε όπως πριν, να μην πεινάμε καθόλου. Και ακόμη θέλω, αν με πιάσουν οι Γερμανοί, να μην σε σκαρφώσω. Δώσ' μου το πινέλο. Τι να γράψω? Γράψε κάτω. Κάτω οι κατακτητές. Ζήτω η ελευθερία. Να γράψω κάτω ο Κωστάκης που πιάστηκε. Γράψω κι αυτό. Κουράγιο παιδιά, θα τους νικήσουν. Τα συμμαχικά στρατεύματα κερδίζουν μέρα με τη μέρα τις δυνάμεις του άξονα. Πεινάω. Η κοιλιά μου έχει φουσκώσει από την πείνα και με πονάει. Πάρ' τη δική μου γαλέτα. Σήμερα ένα περίεργο πράγμα. Δεν πεινάω καθόλου. Πάρ' τη σου λέω. Γρήγορα παιδιά, αργήσαμε. Τελειώσατε? Τελειώσαμε! Ζήτω η Ελλάδα! Ζήτω! Εμένα μου είπαν να φορέσω αυτό το άσο. Στην αρχή χάρηκα. Είπα, α, τι καλά, εμένα μου αρέσουν πολύ τα αστέρια. Μετά μου ξανά είπαν, μην τολμήσεις να κυκλοφορήσεις χωρίς αυτό, βρωμοεβραία. Γιατί με λέτε βρωμοεβραία, ήθελα να ρωτήσω. Αφού η μαμά με πλένει κάθε βράδυ για να είμαι πάντα καθαρή.
μόνο που πια δεν γελάει. Ούτε παίζει μαζί μου με τα πλαστικά καραβάκια και τους αφρούς που βάζουμε στην πανιέρα. Μόνο με πλένει και κλαίει, σιωπηλά δάκρυα που μερικές φορές πέφτουν πάνω μου σαν ψηλή βροχή. Εγώ πια δεν ρωτώ γιατί, ξέρω, κλαίει για τη φίλη της που την πήρε το τρένο για όλη. Κλαίει, μήπως και εμείς χρειαστεί να μπούμε σε αυτό το τρένο. Ένας μεγάλος πληγής, ο Κωστής Παλαμάς. Σε αυτό το φέρετρο που πάει η Ελλάδα, ένας λαός σηκώνοντας τα μάτια του τη βλέπει, για Κύριος λέγεται ως μες στο άδειτο ο ναός, και από ψηλά νεφέλη δόξα στον εσκέπη. Ηχείστε οι σάρπικες, καμπάνες βροντερές, δονείστε σύγκορμη τη χώρα μου, πέρα ως πέρα. Βόκα πεάνα, οι σημαίες οι φοβερές της λευτεριάς ξεδιπλωθείτε στον αέρα. Πόλεμος είναι η σιρήνα που ουρλιάζει με συγκαλεί της καθημερινότητας και παίρνει μακριά αγαπημένα σου πρόσωπα για πάντα. Πόλεμος είναι τα έδρωμα μάτια των παιδιών που ρωτούν γιατί όλα αυτά και κανείς δεν μπορεί να τους δώσει να καταλάβουν. Πόλεμος είναι τα ερήπια των σπιτιών, ψυχής αθώων ανθρώπων, τα χαρακόμματα που πάνω τους φαίνονται άντρες, νέοι και ωραίοι για να σκοτώσουν ή να σκοτωθούν. Πόλεμος είναι μια μαργαρίτα, βαμμένη κόκκινη από αίμα, που μαδώνιασε χωρίς μόνο φρίκι, μίσος, απελπισία, θάνατος, φρίκι, μίσος, απελπισία, θάνατος. Δεν μιλάμε τα παιδιά μπροστά εδώ. Εδώ BBC. Ακούτε την ελληνική ραδιοφωνική εκπομπή από το Λονδίνο. 2 Μαΐου 1945. Έλληνες, νικήσαμε! Οι αρχικές δυνάμεις πήγαν στο Βερολίνο, εμφανίζοντας ολόκληρη τη Γερμανία. Δεν έχει μείνει ούτε μία γερμανική πόλη όρθια. Χιλιάδες Ναζί υπόχωρουν μπροστά στα ρωσικά, τα αμερικανικά, τα αγγλικά, τα γαλλικά, τα ισπανικά, τα ελληνικά στρατεύματα. Ο ίδιος ο Χίτλερ, βλέποντας ότι το τέλος πλησιάζει, αυτοτόνισε στην προσφύγια τώρα. Φίλοι Έλληνες, είμαστε ελεύθεροι. Ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος έχει τελειώσει. Ελάτε να οργανωθούμε όλοι οι λαοί του κόσμου και να μην επιτρέψουμε ποτέ να γίνει ξανά τέτοιο. Ζήτω η ειρήνη!
καταπάτηση των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Όχι στην καταπάτηση των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Όχι βία. Όχι στη βία. Όχι άλλο αίμα. Όχι άλλο αίμα. Όχι στους παγκόσμιους πολέμους. Όχι στους παγκόσμιους πολέμους. Ναι στην ειρήνη. Ναι στην ειρήνη. Ναι στη ελευθεριά. Ναι στη ελευθεριά. Ναι στη δικαιοσύνη. Ναι στη δικαιοσύνη. Ναι στην αγάπη όλων των λαών. Ναι στην αγάπη όλων των λαών. Ναι στην προσπάθεια για ένα καλύτερο αύριο. Ναι στην προσπάθεια για ένα καλύτερο αύριο. Ναι στην φροντίδα για τους κατατρεγμένους αυτού του κόσμου. Ναι στην φροντίδα για τους κατακλειμμένους αυτού του κόσμου. Ναι στο κουράγιο. Ναι στο κουράγιο. Ναι στη πίστη για ιδανικά. Ναι στη πίστη για ιδανικά. Ναι στην ελπίδα. Ναι στην ελπίδα. Ναι στο όραμα. Ναι στο όραμα. Ναι στη φαντασία και στο όνειρο. Ναι στη φαντασία και στο όνειρο. Και ένα όλου του κόσμου. Θα σας πω για να το μάθει ο Δουνιάς, το τραγούδι της λεβέντικης γενιάς, που το Η Ιταλία μας κήρυξε στον πόλεμο. Εφημερίδες, γενική επιστράτευση από τις 6 το πρωί. Εφημερίδες. Μικρέ, δώσε μια εφημερίδα, σε παρακαλώ. Ορίστε κύριε. Μια δραχμή. Ευχαριστώ. Μας επιτέθηκε η Ιταλία. Εφημερίδες. είχαν, δεν είχαν. Την έκαναν τη ζημιά οι Ιταλοί. Τα έλεγα εγώ. Από τότε που μας βίδησαν την Έλλη Στελτίνο. Δεν τον γλιτώνουμε τον πόλεμο. Ναι, είναι αλήθεια ότι ο πόλεμος φαινόταν αναπόφευκτος. Ο Μουσολίνι μας είχε από καιρό στο μάτι και ήταν σίγουρο ότι ήθελε την δόξα του ομοειδάτη του Χίτλερ. Πώς θα το βάλουμε με αυτούς. Αυτοί είναι εκατομμύρια κι εμείς. Μετρημένοι στα δάχτυλα. Και έχουν όπλα, κανόνια, πλοία. Τα αεροπλάνα τους μόνο φτάνουν και μας έκαναν τη ζημιά. Όσα και να έχουν, εμείς έχουμε ψυχή. Πάντα οι Έλληνες με περισσότερους και δυνατότερους τα βάζαμε και πάντα κερδισμένοι βγαίναμε. Εγώ πιστεύω ότι θα τους κερδίσουμε. Το δίκαιο είναι με το μέρος μας. Αυτό το πόλεμο ούτε ο Θεός δεν τον θέλει. Καλησπέρα πατριώτες, να στριμωχτώ κι εγώ εδώ. Το πόδι μου είναι σακάτικο και μου πειράζει η ορθοστασία. Κάθισα γέροντα, φίλε, καλή χωράνε. Και εσείς το τρένο περιμένετε. Ναι, το τρένο γέροντα, με κάλεσαν στο τάγμα, με κάλεσαν στο μέτωπο και πρέπει να παρουσιαστώ στο τάγμα μεταγωγών στη Λάρισα. Και εσείς για Λάρισα, κοπέλες μου. Και εμείς το τρένο περιμένουμε γέροντα, αλλά όχι για ταξίδι. Δεν είναι γεμάτο με φαντάρους για το μέτωπο. Και ετοιμάσαμε κάποια πράγματα να τους δώσουμε για το υπόλοιπο ταξίδι. Λίγα τρόπια, μάλινες κάλτσες, κασκόλ και μερικά πουλόβερ και ό,τι άλλο μπορεί να χρειαστούν. Τους γράψαμε και μερικά γράμματα. Θα είναι παρηγοριά τους, στον ελεύθερο χρόνο τους. Αν έχουν ελεύθερο χρόνο οι κοπέλες, εκεί πάνω οι μάχες κίνησαν. Και τα τουφεκίδια και οι οβίδες που πέφτουν δεν σε αφήνουν ούτε λεπτό να ησυχάσεις. Να νιώθουν πάντως ότι κάποιος τους σκέφτεται. Εγώ για να πω την αλήθεια ετοίμασα για να στείλω αυτό το καλάθι στον αδερφό μου στη Λαμία. Έχει τυρί από τα χεράκια μου, αλεύρι και κάπως αυγά. Αλλά τώρα που το σκέφτομαι, τα φανταράκια μας το έχουν περισσότερο ανάγκη. Κι εγώ φτωχός άνθρωπος με
το καματιάρι. Αλλά είπα στην κυρία μου να μου ετοιμάσει ένα μπογαλάκι. Ό,τι μπορούσε χαλάλι. Δώστε στους Συριακούς φαντάρους μας να πιάσει τόπο. Αυτοί θα υπερασπιστούν τα ίδια κόμματά μας. Και να είστε σίγουροι ότι δεν θα αφήσουν ούτε ένα Ιταλό να πατήσει το πόδι του στη χώρα μας. Να τους βοηθήσουμε όλοι όσο μπορεί ο καθένας μας. Δίκιο έχετε κοπέλες μου, αυτό θα κάνω. Μπράβο γέροντα! Να προσέχεις, Χρήση. Σήκωσε βρε γυναίκα, πώς κάνεις έτσι, μας βλέπει και ξένος κόσμος. Πώς θες να κάνω, στον πόλεμο πας. Δεν είναι πόλεμος αυτό γυναίκα, πανηγύρι είναι. Θυμήσου το και θα δεις, σε ένα μήνα θα έχουμε ξεπερδέψει. Να ντύνεσαι καλά εκεί που θα πας. Να αλλάζεις τακτικά κάλτσα. Να μην κάτσεις στον αέρα. Να φυλάγεσαι μπαμπάκια να μας γράφεις τακτικά. Να μην στεναχωριέμαι. Να φυλάγεσαι μπαμπάκια να μας γράφεις τακτικά. Να μην στεναχωριέμαι κι εγώ. Είδες τι κάνεις γυναίκα με τις γκρίνιες σου. Στεναχωρείς και το παιδί. Εσύ να ακούς τι σου λέμε και εμείς θα προσευχόμαστε συνέχεια στον Παναγιά μας έχει γερό. Δεν φοβάμαι γυναίκα γιατί έχουμε δίκιο και ο Θεός είναι μαζί μας. Σε ακούω τόση ώρα, παλικάρι μου, και σε θαυμάζω. Χαρά στο κουράγιο σου. Και τι δεν θα έδινα να πήγαινα στο μέτωπο. Εμένα που με βλέπεις πήρα μέρος σε 2 πολέμους, το 12 και το 22. Μα τώρα είμαι ανήμπορος να πολεμήσω. Μια σφαίρα στο εσκύρι σε χείρ έκανε το πόδι μου νεκρό. Δεν πειράζει γέροντα, αρκούμε κι εμείς να τους κάνουμε καλά. Στη θάλασσα θα τους ρίξουμε τους κροκοτόφτερους. Ρε αυτοί που τους έχω, το πρώτο που θα πάρω στα χέρια μου. Κράτα το κουράγιο σου για τη μάχη, Λεβέντη. Την ευχή σου δώσε γέροντα στα παλικάρια μας να γυρίσουν γερά από εκεί που θα πάνε. Και αυτά θα κάνουν το καθήκον τους για την πατρίδα μας. Έχουν τις ευχές όλης της Ελλάδας. Η σκέψη μας θα είναι μαζί τους. Σαν να ακούς φίλημα. Πρέπει να έρχεται το τρένο. Τα πράγματα στα χέρια, να είμαστε έτοιμοι. Ναι, κάτι σαν να ακούγεται. Να και στους μάρχης. Προσοχή παρακαλώ. Έρχεται το τρένο για Λάρισα. Κάντε στην άκρη, απομακρυνθείτε από τη γραμμή. Έλα σύντομα. Βιάστηκα τόσες ώρες ταξίδι. Αμάν! Τόσοι ανθρώποι σε ένα βαγόνι, ούτε ζώνα. Το άλλο κατέχουν 8 σε ένα βαγόνι, ενώ εμείς είμαστε 40. Και έχουν και σαν να εμείς από τα χαράματα που ξεκινήσαμε δεν έχουν βάλει κουκιά στους δρόμους. Κουράγιο παλικάρια και εμείς είμαστε μαζί σας. Σας φέραμε αυτά εδώ για τον δρόμο. Δεν είναι σπουδαία πράγματα, αλλά εσείς θα έχετε ανάγκη περισσότερο από εμάς. Λίγα τρόφιμα και τα σύνορα, κάρτες, συστέλες, πουλόβερ και τέτοια. Πάρτε τα, θα σας χρειαστούν εκεί που θα πάτε. Σας ευχαριστούμε. Ο Θεός να σας έχει καλά. Έρχομαι κι εγώ μαζί σας αδέρφια, παρουσιάζομαι το τάγμα με τα ρογόν στη Λάρισα. Και εγώ στο 5ο σύνταγμα πεζικού στην Καρδίτσα. Άιτε με την νίκη. Το τρένο σε 5 λεπτά αναχωρεί. Οι κύριοι επιβάτες να ετοιμάζονται σιγά σιγά. Θα τους δείξουμε ποιοι είμαστε. Να δουν τη σημαίνει ελληνική ψυχή. Εμπρός για το γλέντι. Άιτε Λεβέντε! Στο καλό παλικάρια. Με τη νίκη. Ο Θεός μαζί σου, Χρήστο. Στο καλό πατερούλη. Μακάρι να ήμουν στη θέση τους. Ρίξτε τους στη θάλασσα, μωρά. Παλάκι με τους